η επίσημη εκδοχή που διαρρέει για τους αεροψυκασμούς είναι η δημιουργία ανακλαστικού μανδύα για την προστασία του πλανήτη από την ηλιακή ακτινοβολία για το σύνδρομο του θερμοκηπίου. Πόσο αληθινή είναι αυτή η εκδοχή τη στιγμή που συχνά ψεκάζουν απογευματινές και νυχτερινές ώρες? Ναι, δυστυχώς αυτή δεν είναι επίσημη εκδοχή, υπό την έννοια ότι κανένας επίσημος κρατικός φορέας μέχρι σήμερα δεν έχει δώσει μια υπεύθυνη απάντηση στα αγωνιώδη αυτά ερωτήματα των πολιτών. Όμως έχετε δίκιο ότι γενικότερα έχει διαρρεύσει από ανεπίσημες πηγές ότι γίνεται για το καλό της ανθρωπότητος. Δηλαδή γιατί εκτοξεύονται από τα καυσαέρια των αεροπλάνων, τα οποία ταξιδεύουν σε ύψος από 20 έως 30.000 πόδια, δηλαδή εκεί που είναι και το ύψος των κοινών αερογραμμών, σε τόσο μεγάλο ύψος, περίπου στα 10.000 μέτρα δηλαδή, και εκπέμπουν σωματίδια κυρίως από αλουμίνιο και βάριο, οπότε ανακλάται σε αυτά η ηλιακή ακτινοβολία, μπαίνει λιγότερη ηλιακή ακτινοβολία στη γη, με αποτέλεσμα να μειώνει τη θερμοκρασία, να αντιμετωπίζεται δηλαδή η υπερθέρμανση του πλανήτη, να αντιμετωπίζεται δηλαδή το φαινόμενο του θερμοκηπίου το οποίο αναφέρατε. Αυτό έχουν αφήσει να διαρρεύσει μέχρι σήμερα και γι' αυτό δεν γίνεται μόνο τις πρωινές ώρες, αλλά γίνεται και τις απογευματινές και τις βραδινές και για οποιαδήποτε ώρα της ημέρας, και βλέπουμε αυτές οι κοινικές ουρές, ενώ οι κοινές ουρές των αεροπλάνων να εξαφανίζονται μέσα σε μερικά λεπτά, αυτές παραμένουν για περισσότερο από μισή και παραπάνω αρκετές ώρες και απλώνονται σε ολόκληρο τον ουρανό, και έτσι όπως αναφέρατε δημιουργούν μια ασπίδ η οποία ανακλά την ηλιακή ακτινοβολία και αντιμετωπίζει επιτυχώς το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Αυτό έχει διαρρεύσει σαν μία άποψη, αλλά επαναλαμβάνω, καμία κυβέρνηση μέχρι σήμερα δεν έχει δώσει μία υπεύθυνη απάντηση στο αγωνιώδες αυτό ερώτημα χιλιάδων πολιτών. Στο διαδίκτυο κυκλοφορούν από πολλές πηγές πληροφορίες για τα επικίνδυνα κοκτέιλ με τα οποία γίνονται οι αεροψεκασμοί. Τι θα πρέπει να γνωρίζει ο απλός πολίτης και πώς μπορεί να προστατευτεί? Ναι, καταρχήν όπως είπα και προηγούμενα, έχουν αφήσει να διαρρεύσει ότι πρόκειται κυρίως για αλουμίνιο και βάριο, τα οποία όμως είναι νευροτοξικά, επηρεάζουν τον υδροφόρο ορίζοντα, επηρεάζουν και την τροφική αλυσίδα. Μάλιστα το αλουμίνιο έχει θεωρηθεί ύποπτο και για την νόσο του Alzheimer ακόμα. Έπειτα, πέρα από αυτά, υπάρχει και μια σειρά από βαρέα μέταλλα τα οποία αναφέρονται, όπως είναι το βανάδιο, το χρώμιο, το νικέλιο και μια σειρά από άλλα μέταλλα, τα οποία κανείς δεν μπορεί να αποκλείσει την παρουσία τους, ότι χρησιμοποιούνται και αυτά εκτός από το αλουμίνιο και το βάριο. Καθώς ενδεχόμενα και κάποια άλλα χημικά κοκτέιλ, διότι είναι γεγονός ότι στο παρελθόν πολλές φορές έχει συμβεί να ψεκάζουν ολόκληρες περιοχές με διάφορα χημικά χωρίς ο κόσμος να το γνωρίζει. Αναφέρω ότι στην περίοδο του πολέμου στο Βιετνάμ, μεταξύ 70 και 74, έριχναν για την αποφύλωση των δασών μια χημική ουσία που ονομάζεται ο πορτογαλής παράγων, ο Agent Orange, και αυτό περιείχε μεγάλες ποσότητες διοξίνης. Με αποτέλεσμα, περισσότερο από 1 εκατομμύριο άνθρωποι να έχουν πεθάνει μέχρι σήμερα από καρκίνο, και όχι μόνο αυτό, αλλά συγχρόνως μέχρι και της τρίτης γενιάς τα κορίτσια τα οποία γεννιόνται να εμφανίζουν καρκινογενές σε αρκετά υψηλό βαθμό. Και μάλιστα πριν από μερικούς μήνες έγινε ένα συνέδριο, περίπου 30 χρόνια μετά, μεταξύ Αμερικανών και Βιετναμέζων για το πώς θα αντιμετωπίζουν την τρομερή αυτή ρύπανση που συνέβη στην περιοχή εκεί πέρα, όπου πάνω από τα δάση ψέκαζαν με το πορτοκαλί παράγοντα, το Agent Orange. Άρα συνέβαιναν ψεκασμοί στο παρελθόν, συμβαίνουν ακόμα και τώρα. Θα ανέφερα επίσης και μια άλλη περίπτωση που είναι πραγματικά συγκλονιστική και το δέχτηκε επίσημα η ρωσική κυβέρνηση στην περίοδο του πυρηνικού ατυχήματος στο Τσερνόμπιλ, όταν το ραδιενεργό νέφος πήγαινε προς τη Μόσχα και θα απειλούσε περίπου 20 εκατομμύρια κατοίκους της μεγάλης αυτής πόλης. Τότε έριξαν χημικά
και προκάλεσαν βροχή και έτσι το ραδιενεργό νέφος έπεσε στα σύνορα Ουκρανίας και Ρωσίας και διασώθηκαν προστατεύτηκαν τα 20 εκατομμύρια του πληθυσμού στη Μόσχα. Άρα συνέβαιναν πάντοτε στο παρελθόν αυτοί οι ψεκασμοί, συμβαίνουν και τώρα και όπως πάντοτε ένα πέπλος συνωμοσίας, ένα πέπλος σιωπής καλύπτει όλες τις κυβερνήσεις. Ακριβώς. Υπάρχει ένα εύλογο ερώτημα των πολιτών. Πώς είναι δυνατόν να αεροψεκάζουν τη στιγμή που οι ίδιοι και οι οικογένειές τους ζουν στον ίδιο κόσμο με εμάς? Δεν εκτίθενται σε κίνδυνο και οι ίδιοι? Και πράγματι αυτό είναι ένα πολύ εύλογο και πολύ σοβαρό ερώτημα. Θα σας έλεγα ότι και την περίοδο των πυρηνικών δοκιμών που συνέβαιναν στην έρημο της Νεβάδας στις Ηνωμένες Πολιτείες, έπαιρναν ολόκληρα στρατεύματα τα οποία εξέδεταν στη ραδιενέργεια και συγχρόνως εκτίθενται και οι ίδιοι σε αυτή τη ραδιενέργεια. Πολλές φορές το κλίμα, πολλές φορές οι υποσχέσεις θέτουν σε κίνδυνο κάποιους οι οποίοι κατά κάποιο τρόπο ενδεχόμενα και να προστατεύονται, ενδεχόμενα όμως και να μην προστατεύονται. Εκείνο που ήθελα να πω είναι ότι μέχρι τώρα, επειδή αυτό έχει ξεκινήσει περίπου τώρα 10 χρόνια που συμβαίνουν αυτοί οι αεροψεκασμοί, αυτοί που κάνουν τους αεροψεκασμούς γνωρίζουν, επειδή οι ψεκασμοί αυτοί συμβαίνουν σε μεγάλο ύψος, περίπου σε 10.000 μέτρα, τα ποσοστά αλουμινίου και βαρύου ή και άλλων τοξικών μετάλλων που έχουν πέσει στη γη δεν επηρεάζουν σε μεγάλο βαθμό τον πληθυσμό και την τροφική αλυσίδα. Είναι όμως βέβαιο, χωρίς καμιά αμφιβολία κύριε Τριανταφυλλίδη, ότι εφόσον αυτό το φαινόμενο συνεχίζεται, τότε οπωσδήποτε οι επιπτώσεις θα επηρεάσουν και την τροφική αλυσίδα και την υγεία του πληθυσμού. Αυτοί κατά κάποιο τρόπο πιστεύουν ότι θα βρουν μία λύση, είτε είναι αυτή για την αντιμετώπιση του φαινομένου του θερμοκηπίου, είτε είναι για κάποιο νέο όπλο μαζικής καταστροφής που έχει να κάνει με την κλιματική αλλαγή, τότε πιστεύουν ότι θα το προλάβουν. Μου δίνεται το δικαίωμα να σας κάνω μια ερώτηση για το HAARP, το γνωστό, το οποίο λένε ότι συνδυάζεται με το αλουμίνιο και με τα βαρέα μέταλλα. Χρησιμοποιούν σε αναγωγούς ανθρώπους, περιβάλλον, φυτά. Το πείραμα HAARP είναι στο Yukon της Αλάσκας. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο γίνεται σε συνεργασία με το ναυτικό των ΗΠΑ, την αεροπορία των ΗΠΑ και το Πανεπιστήμιο της Αλάσκα, και είναι μια περιοχή με περίπου 120 κεραίες οι οποίες έχουν ένα ύψος πάνω από 40 μέτρα, εκπέμπουν κύματα υψηλής συχνότητας προς το ανώτερο μέρος του διαστήματος στην ιονόσφαιρα και αυτά επανερχόμενα κατά κάποιο τρόπο ανοίγουν την ιονόσφαιρα και ένας αριθμός μεγάλος αριθμός αποφορτισμένα σωματίδια εισέρχεται μέσα στη γη. Αυτά λοιπόν τα φορτισμένα σωματίδια που μπαίνουν μέσα στη γη, αφού έχει ανοίξει το προστατευτικός μανδύας της ιονόσφαιρας από την ακτινοβολία την οποία εκπέμπουν οι κεραίες του HAARP, τότε μπορούν να αδρανοποιήσουν ή κατά κάποιο τρόπο να βραχυκυκλώσουν η αδίποτε ηλεκτρονική συσκευή. Είτε αυτό είναι κινητό τηλέφωνο, είτε είναι μονάδα παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος, είτε είναι τρένο, είτε είναι πλοίο ή αεροπλάνο ή οτιδήποτε άλλο, αδρανοποιείται. Και αυτό πιστεύω ότι είναι ένας από τους σκοπούς των πειραμάτων αυτών, να φτιάξουν τα νέα όπλα μαζικής καταστροφής, τα οποία όπλα αφενός δεν θα προκαλούν το θάνατο σε κανέναν στρατιώτη από τους επιτιθέμενους, αφετέρου θα παραδίδονται αυτόματα σε αυτούς οι οποίοι υπήρχαν την επίθεση, διότι ποια χώρα θα μπορεί να επιβιώσει χωρίς να κινείται κανένα αεροπλάνο, κανένα πλοίο, κανένα τρένο, καμία μονάδα ηλεκτροπαραγωγής, καμία τηλεφωνική συσκευή, αφού όλα τα ηλεκτρονικά μέσα λειτουργίας θα έχουν αδρανοποιηθεί μέσω του συστήματος αυτού HAARP. Και εκεί γίνεται και ο συνδυασμός με τους ψεκασμούς αυτούς, ότι εφόσον περιέχουν αλουμίνιο και βάρια, τα οποία είναι καλή αγωγή, θα μπορούν να μεταφέρουν από ένα σημείο τα φορτισμένα αυτά σωματίδια της ιονόσφαιρας προς οποιαδήποτε άλλο σημείο του πλανήτη, το οποίο πρόκειται να προτεθεί από τον επιτιθέμενο. Είτε αυτό είναι η Βόρειος Κορέα, είτε είναι το Ιράν ή κάποια άλλη χώρα. Σωστά. Πιθανόν να μπορούν να περνούν και ακόμη πιο πολύ μέσα και στον ανθρώπινο
οργανισμό αλλά και στην ανθρώπινη σκέψη. Και καταρχήν θα ήθελα να πω ότι αυτό δεν πρόκειται για κάποιες θεωρίες συνωμοσίες, πρόκειται για πραγματικότητα. Όποιος ανοίξει το διαδίκτυο θα δει ότι υπάρχουν δεκάδες, ίσως και εκατοντάδες από ευρεσιτεχνίες, οι οποίες κατοχυρώνουν ακριβώς του είδους τα δικαιώματα, δηλαδή να μεταβάλει το κλίμα. Να μεταβάλει το κλίμα και μπορεί να προκληθεί στη χώρα την οποία υφίσταται την επίθεση μια τρομερή περίοδος ξηρασίας ή να επιβληθεί μια τρομερή περίοδος καταιγίδων ή ακόμα ενδεχόμενα και σεισμό. Οπότε η χώρα θα αναγκαστεί να παραδοθεί χωρίς οι επιθέμενοι να χάσουν ένα στρατιώτη. Αυτά είναι τα νέα όπλα μαζικής καταστροφής, όπου στο διαδίκτυο αλλά και σύμβουλοι των Προέδρων των Ηνωμένων Πολιτειών κατά το παρελθόν έχουν κατοχυρώσει με πατέντες και έχουν επανειλημμένα μιλήσει για τα νέα όπλα μαζικής καταστροφής, τα οποία θα είναι τα όπλα μεταβολής του κλίματος. Ξηρασία, με βροχές, με καταιγίδες, με ανεμοστρόβιλους και όλα αυτά. Και γι' αυτό μάλιστα στο συνέδριο που έγινε το 2010 για την βιοποικιλότητα στην Ιαπωνία, το συνέδριο των Ηνωμένων Εθνών, ψηφίστηκε, εγκρίθηκε ένα ψήφισμα το οποίο υπέγραψαν 130 χώρες, μεταξύ των αυτών των χωρών ήταν και η Ελλάδα και η Κύπρος, η οποία έδινε ένα μορατόριο, δηλαδή μία αναστολή του οποιοδήποτε πειραμάτων γινόταν για την μεταβολή του κλίματος. Άρα επίσημα παραδέχθηκαν οι 130 χώρες που υπέγραψαν το ψήφισμα, αλλά και εκείνοι που το επρόκειναν, ότι οι ψεκασμοί γίνονται, αλλά ζητάνε να αναβληθούν, να ανασταλούν οι δραστηριότητες αυτές για τα επόμενα 5 χρόνια, για να ακριβώς για να δουν τι επιπτώσεις υπάρχουν γενικότερα στο περιβάλλον, στον υδροφόρο ορίζοντα, στην τροφική αλυσίδα, αλλά και στον ίδιο τον ανθρώπινο οργανισμό. Η χώρα μας, η οποία υπέγραψε αυτό το ψήφισμα, επισκεφθήκαμε το κοινοβουλευτικό πρόσωπο περιβάλλοντος της Βουλής, μια ομάδα πρωτοβουλίας για τους χημικούς αεροψεκασμούς. Μας υποσχέθηκε ότι θα συζητήσει το θέμα με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, Εθνικής Άμυνας, Περιβάλλοντος, Υγείας, Γεωργίας κλπ. Έκτοτε απάντηση δεν πήραμε, όσο που έβρισε η κυβέρνηση, ήρθε η καινούργια και απάντηση δυστυχώς δεν πήραμε ακόμα σε αυτό το θέμα. Αντίθετα, στην Κύπρο, την οποία επισκεφθήκαμε μαζί με τους οικολόγους περιβαλλοντιστές της Κύπρου, στον Υπουργό Γεωργίας, υποσχέθηκε ότι εμείς θα τηρήσουμε την υπογραφή μας και θα κοιτάξουμε να επιβληθεί μια αναστολή αυτού του είδους των ψεκασμών για τα επόμενα 5 χρόνια. Μπορώ να συνεχίσω και να πω ότι μια ομάδα πρωτοβουλίας για τους χημικούς ενάντια στους χημικούς αεροψεκασμούς, η οποία έχει μια ιστοσελίδα όπου γράφεται enuranis.gr με OU και Y στο τέλος, enuranis.gr, υπάρχει μια σειρά από στοιχεία και εκεί θα δείτε ότι έχουν υποβάλει ερωτήσεις στη Βουλή από όλα τα κόμματα και απευθυνόταν οι ερωτήσεις προς το Υπουργείο Γεωργικής Ανάπτυξης, προς το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, προς το Υπουργείο Περιβάλλοντος, προς το Υπουργείο Υγείας. Όλες οι απαντήσεις ήταν με στερεότυπες. Οι μεν μιλούσαν για ψεκασμούς πάνω από αγροτικές περιοχές, ενώ γνωρίζουμε ότι οι ψεκασμοί αυτοί δεν συμβαίνουν μόνο πάνω από αγροτικές περιοχές, αλλά συμβαίνουν κυρίως πάνω από πόλεις. Αυτά τα αεροπλάνα που ψεκάζουν τις γεωργικές περιοχές πετούν σε ένα ύψος 100-150 μέτρων το περισσότερο, ενώ αυτά πετούν σε ύψος 10.000 μέτρων, άρα κάθε άλλο παρά για ψεκασμούς πάνω από γεωργικές περιοχές πρόκειται. Κάποιες άλλες ήταν το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, είπαν ότι δεν γνωρίζουμε κάτι τέτοιο. Μάλιστα η μόνη επίσημη απάντηση την οποία λάβαμε μέχρι τώρα ήταν ένα δελτίο τύπου το οποίο εξέδωσε το Γενικό Επιτελείο Αεροπορία, διότι παράλληλα υπήρχε και το πολύ ουσιαστικό ερώτημα από τους πολίτες από πού προσγειώνονται και πού απογειώνονται αυτά τα αεροπλάνα. Και το Γενικό Επιτελείο Αεροπορίας ανέφερε ότι δεν συμβαίνουν αεροψεκασμοί, δεν είπε από πού προσγειώνονται αεροπλάνα και αυτά. Είπε ότι είναι πάνω από γεωργικές περιοχές, ενώ δεν πρόκειται για γεωργικούς ψεκασμούς.
και κατά συνέπεια επίσημη απάντηση μέχρι τώρα δεν έχει δοθεί, παρά το γεγονός ότι μια σειρά βουλευτών από όλα τα κόμματα έχει κάνει ερωτήσεις στην ελληνική κυβέρνηση. Αλλά και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, μια Ολλανδή ευρωκοινοβουλευτής, η κυρία Μέιμπι, έκανε μια ερώτηση στο Ευρωκοινοβούλιο και της απάντησε ο κύριος Δήμας, ο οποίος ήταν τότε Επίτροπος Περιβάλλοντος, ο οποίος είπε ότι γνωρίζουμε με το θέμα, αλλά δεν έχουμε απάντηση να σας δώσουμε. Ήταν μια έμεση παραδοχή ότι πράγματι κάτι συμβαίνει, αλλά χωρίς να λέει περί τίνος πρόκειται. Όσον αφορά το πείραμα του ΧΑΡΠ, το οποίο ανησυχεί ιδιαίτερα τη Ρωσία, περίπου 110 βουλευτές έκαναν ερώτηση στη Ρουσική Ντούμα και εξοδοτούσαν τον πρόεδρο Πούτιν να ρωτήσει τον Αμερικανό πρόεδρο τι είδους πειράματα και για ποιο σκοπό γίνονται στην Yukon της Αλάσκα, και εκεί η επίσημη απάντηση από ό,τι είπε ο κ. Πούτιν δεν έλαβαν για να μάθουν τι ακριβώς συμβαίνει στην περιοχή αυτή της Αλάσκας με το πρόγραμμα HARP. Αεροψεκασμοί είναι τελικά μια μορφή του μικροβιολογικού χημικού πολέμου και είναι μια συνέχεια του μεταπολεμικού ψυχρού πολέμου που τελικά δεν έχει σταματήσει, άρα έχει μεταμορφωθεί και εξαπλωθεί σε ολόκληρο τον πλανήτη. Σίγουρα είναι μια μορφή του μεταψυχροπολεμικού κλίματος το οποίο υπάρχει, διότι είναι γεγονός ότι οι μεγάλες δυνάμεις είναι αυτές που κινούν αυτά τα όπλα, όπως τα ονομάζω, μαζικής καταστροφής, που έχουν σχέση με την μεταβολή του κλίματος, και επομένως αυτοί είναι εκείνοι οι οποίοι έχουν και την οικονομική ευχέρεια να έχουν τα αεροπλάνα αυτά, να τα εφοδιάζουν με τον κατάλληλο εξοπλισμό και να κάνουν αυτού του είδους τα πειράματα, και τα αεροπλάνα αυτά προσγειώνονται και απογειώνονται, δεν υπάρχει αμφιβολία όπως στρατιωτικά αεροπλάνα, οπότε δεν δίνουν και γραμμές πτήσεων, προγράμματα πτήσεων, και μπορούν και ταξιδεύουν και προκαλούν αυτούς τους αεροψεκασμούς χωρίς πρόβλημα. Επομένως, κανείς δεν μπορεί να πει, να βεβαιώσει ότι περιέχουν μόνο αλουμίνιο και βάριο, αλλά και μια σειρά από άλλες χημικές ουσίες, όπως έχει ακουστεί, οι οποίες επηρεάζουν την διάθεση του ανθρώπου, επηρεάζουν την ψυχολογία του ανθρώπου, το θέτουν υπό καταστολή, διότι και αυτά μπορεί να συμβαίνουν. Και ναι, μεν μπορεί κάποιος να τα θεωρεί συνωμοσίες, αλλά υπεύθυνοι γι' αυτό είναι οι ίδιες οι κυβερνήσεις, οι οποίες δεν δίνουν μια επίσημη απάντηση του τι ακριβώς συμβαίνουν, επομένως διοικητεύονται και σενάρια συνωμοσίες που κανείς δεν μπορεί να τα αποκλείσει και αυτά ως μια πραγματικότητα. Και πολλοί επιστήμονες από το εξωτερικό επίσημα μιλάνε για πάρα πολλά. Υπάρχουν κατάλογοι από στοιχεία, μικρόβια, ιούς. Ναι, μάλιστα λένε ότι χρησιμοποιούν αυτά, διότι στην περίπτωση μιας τρομοκρατικής απειλής, έτσι το εμφανίζουν, θα μπορούν από αεροπλάνο να εμβολιάσουν ολόκληρους πληθυσμούς στη χώρα, γιατί θα είναι πιο άμεσα τα αποτελέσματα από όταν περιμένει να εμβολιαστεί άτομο. Και διεξάγονται λοιπόν ενδεχόμενα, και στο παρελθόν συνέβαινε, με τα αέρια του χημικού πολέμου, με τα αέρια του μικροβιολογικού πολέμου, και επομένως αυτά κατά κάποιο δεν έχει σταματήσει τελικά. Δεν έχει σταματήσει αυτό. Ακριβώς. Και όπως δεν τα μάθαμε τότε, εξακολουθούμε να μην τα μαθαίνουμε και σήμερα. Μήπως τελικά ο ΠΟΕ, Παγκόσμιος Οργανισμός Εμπορίου, μαζί με τον ΟΗΕ, τον ΝΑΤΟ και τους άλλους παγκόσμιους οργανισμούς, όλα αυτά είναι εργαλεία της ελίτ για την παγκοσμιοποίηση όπως αυτή σχεδιάζει, με την απόλυτη εξουσία? Ναι. Υπάρχουν δυνάμεις δυστυχώς οι οποίες κατευθύνουν και οι οποίες βρίσκονται και υπερ άλλων κυβερνήσεων, και αυτές καλύπτονται μέσα στους μεγάλους παγκόσμιους οργανισμούς, οι οποίοι δεν είναι επιστημονικοί οργανισμοί όπως ο Παγκόσμιος Οργανισμός Εμπορίου ή ακόμα και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, αλλά εντούτοις κατευθύνονται σε πολλές περιπτώσεις από τις μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες, είτε πρόκειται για φάρμακα, είτε πρόκειται για τρόφιμα, είτε πρόκειται για τα μεταλλαγμένα, είτε για μια σειρά από άλλα καταναλωτικά αγαθά. Γι' αυτό θα ήθελα να πω ότι οι πολίτες πρέπει να είναι ενημερωμένοι, οι πολίτες πρέπει να δραστηριοποιούνται και πρέπει να πιέζουν τις κυβερνήσεις να παίρνουν υπεύθυνες απαντήσεις.
διότι δυστυχώς είναι σε έναν κόσμο που δεν είναι αντιλικά πλασμένος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Κατσαρέ. Σας ευχαριστώ. Υπάρχουν πάρα πολλά ερωτήματα τα οποία δεν χωράνε τώρα σε μια συνέντευξη. Ναι. Θα σας ξαναενοχλήσω να κάνουμε μια δεύτερη συνέντευξη για πολλά θέματα, για το διατροφικό κώδικα. Ναι, και παράλληλα με αυτό είναι και για την επιβολή του περιορισμού των σπόρων. Σπόροι δηλαδή που αναπτύχθηκαν στη χώρα μας για χιλιάδες χρόνια και προσαρμόστηκαν στις εδαφοκλιματικές συνθήκες, τους ανέμους, την ξηρασία και τα φυτοπαθογόνα της περιοχής. Τώρα όλα αυτά περιορίζονται από την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία κατά κάποιο τρόπο περιορίζει σε τόσο βαθμό την ελεύθερη διακίνηση των σπόρων και να είμαστε αναγκασμένοι να αγοράζουμε μόνο από τις μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες. Η οποία η DuPont, τη Syngenta και τις άλλες μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες. Κάποτε είχαμε 200 είδη σιταριού στη χώρα μας πριν από το 40 και σήμερα ξέρετε πως έχουν μείνει μόνο 7. Όλοι οι παραδοσιακοί σπόροι, οι τοπικοί παραδοσιακοί τα πανησιακά φυτά έχουν εξαλειφθεί και όλα έχουν εξαλείφονται ακόμα περισσότερο. Υπάρχουν κάποιες κινήσεις από μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες και μάλιστα το Υπουργείο Γεωργικής Ανάπτυξης ανέφερε πριν από ένα χρόνο ότι μόνο το 2-3% των σπόρων από λαχανικά και φρούτα έχει παραμείνει, τα παραδοσιακά έχει παραμείνει. Όλα τα άλλα σπόροι είναι εισαγόμενοι. Είναι λοιπόν ένα μεγάλο θέμα που οπωσδήποτε όταν εννοούμε μεσογειακή διατροφή εννοούμε προϊόντα της ελληνικής γης, αλλά προϊόντα της ελληνικής γης με ελληνικούς παραδοσιακούς σπόρους. Κάτι που τείνει να εκλείψει και που θα πρέπει να αγωνιστούμε όλοι μαζί. Ένα μεγάλο θέμα το οποίο θα το αναπτύξουμε προσεχώς. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ.